Το πιο σημαντικό αγαθό που έχουμε είναι ο χρόνος. Προφανώς και η υγεία είναι πάρα πολύ σημαντική, αλλά αν δεν έχεις χρόνο, τι να την κάνεις την υγεία? Κανείς δεν σου εγγυάται το πόσο θα ζήσεις. Το να βγάλεις χρήματα μπορείς να το πετύχεις. Το να έχεις μια καλύτερη υγεία, αν προσέχεις, μπορείς να το έχεις. Αλλά το αν θα έχεις χρόνο ή όχι, δεν εξαρτάται απόλυτα από σένα. Γι' αυτό φρόντισε όσο τον έχεις, να τον αξιοποιείς, να μην θεωρείς τίποτα δεδομένο και να προσπαθείς να είσαι η καλύτερη εκδοχή του εαυτού σου, να συναναστρέφεσαι με όσους αγαπάς και καμιά φορά δίνει και λίγο τόπο στην οργή, ειδικά σε όσους ξέρεις ότι σε αγαπάνε πραγματικά. Εξέφρασέ τους το και ας μπει ο εγωισμός πιο κάτω.